σου δείξει τα μάξι. Αυτά τα ξέρω, αυτά τα. Τι είναι αυτά, βλέπω αλλαγές εδώ πέρα, κάτι βλέπω αλλαγές. Υπάρχει κρίση στην Ελλάδα. Ναι, ναι. Αλλά εντάξει, τα είχαμε από πριν. Κρίση, κρίση. Λίγο κάρμπον. Βλέπω, το είδα, ναι. Λίγο κάρμπον, λίγο Ναι, ναι. κάρμπον. Ναι, Φθηνό μου. υλικό το κάρμπον. Γιάννη, καλό βράδυ. Επίσης, καλό βράδυ. Έλα. Κάτσε, γιατί τόσο πολλά αποκλείεται να τραβήξουμε. Να τραβήξουμε τώρα όλα μαζί. Δώσανε δίφραγκα σήμερα μέσα τίποτα. Ναι. Δώσανε, ναι, τα μάζευε τώρα ο Τζιμ. Ούτως τώρα, καλά. Άστα, δεν πειράζει. Άντε τελείωνε με την κάμερα. Κάτσε, θα τραβήξω όλα, ντε, πέρα, πέρα. Πότε θα ξαναδούμε τόσο πολλά μαζεμένα. Κάνει έτσι ρε παιδιά. Κάνεις μαλάκας, τι θα κάνει έτσι. Όπως Δεν πάλι. έπαινε κόφτης, άρα κάτι άλλο είναι αυτό. Μηχανάκι. Κανάκι. Έλα, πάρε και το δικό μου να φαίνω. Ναι, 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 ναι. Και... Ναι, αλλά κάτι δεν βιάζουν, σε λίγο θα φύγω. Και το πιο τούμπανο τελευταίο, είδες το.